την ευκαιρία να κάνουν σκι και να μάθουν τα μυστικά του χειμερινού αθλήματος. Είχαν μικρή και μεγάλη το Σαββατοκύριακο στο οροπέδιο Λασιθίου, αν και αυτή η δράση βέβαια ξεκινήσει από το 19. Υπήρξε μία περίοδο πανδημίας, βιώνουμε βέβαια την περίοδο και την συγκυρία της πανδημίας, είχε μπει ένα φρένο, πάνε να ξεκινήσουν σιγά σιγά εκεί δύο ορειβατικοί σύλλογοι, συγκεκριμένα του Λασιθίου και του Ρεθύμνου. Θα μας τα πει καλύτερα ο κύριος Μάνος Χρονάκης, έφορος του ορειβατικού σκι στο Λασίθι. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλησπέρα Νίκο από το χιονισμένο οροπέδιο. Γεια σου Μάνο, γεια σου Μάνο. Όλα καλά? Όλα καλά, εδώ. Με πολύ χιόνι και καλή διάθεση. Ξεκινήσαμε μετά από την περίοδο COVID μια προσπάθεια να γνωρίσουν τα μικρά παιδιά και οι μεγάλοι τη γνωριμία τους με το σκι και αργότερα όποιος δούμε ότι τα καταφέρνει να ασχοληθεί με το ορειβατικό σκι που είναι και ο στόχος για την Κρήτη. Αξιέπαινη προσπάθεια, καθώς επιχειρείτε να αγγίξετε αυτό το χειμερινό θεματικό τουρισμό, αυτές τις τις βουνοκορφές και τις πλαγιές, τις χιονισμένες της Κρήτης, που παραμένουν αναξιοποιητές, να αξιοποιηθούν. Και είναι πολύ σημαντικό ότι συνεργάζεστε και με το Ρέθυμνο. Ναι, συνεργαζόμαστε με το νεός Ρεθύμνου, με τους αναβάτες του Ψιλορίτη, με τα παιδιά που διοργανώνουν το Πιέρα Κρέτα. Και εδώ θα ήθελα να πούμε ότι φέτος αναγνωρίστηκε και το ορειβατικό σκι, όπως θα ξέρετε, σαν ολυμπιακό άθλημα, όπου αρχίζουμε πλέον ιεώς πανελλαδικά να αποκτούμε αθλητές μέσα στα σωματεία, ναι, και να συμμετέχουμε, μπράβο, στους αγώνες. Το Σαββατοκύριακο τι έγινε τώρα εκεί στο Λασίθι? Στο Σαββατοκύριακο υπήρχε μεγάλη συμμετοχή. Συμμετείχαν περίπου στα 120 με 130 άτομα στα σχολεία. Ναι. Ξεκινήσαμε και από... είχε πάρα πολύ κόσμο. Ο κόσμος το είχε αγαπήσει αυτό το σπορ. Σιγά σιγά προσπαθεί, κάνει τα πρώτα του βήματα σε αυτή τη δραστηριότητα. Συνεχίζουμε με την εξόρμησή μας το επόμενο Σαββατοκύριακο. Τα μαθήματα αυτά δεν θα γίνουν εδώ, από τον κύριο Παπαδουράκη που... από το νέο Ρεθύμνου, θα συνεχίσει από ό,τι έχω ενημερωθεί στο Νομαλό, στα Χανιά και μετά στο Αμάρι. Εμείς θα το ξανάχουμε το νέο Ρεθύμνου εδώ πέρα, ναι, στις 26 με 27 Φεβρουαρίου. Πόσο εύκολο είναι να διαμορφωθεί μια πίστα σκι? Θέλει μια διαδικασία? Όχι, δεν είναι ιδιαίτερο. Εμείς προωθούμε το ορειβατικό σκι, όχι την τεχνική πίστα, το χιονοδρομικό κέντρο. Η γνωριμία είναι να γνωρίσει ο κόσμος τα βουνά της Κρήτης που είναι μαγευτικά και ανεβαίνοντας και μετά γλιστρώντας με τα πέδιλα να απολαμβάνει και το σκι. Μπράβο. Αυτό θα το ζήσουμε και τις επόμενες μέρες, καθώς έχουμε μια εξόρμηση και στον Παρνασσό σαν νεός γνωριμία για να μάθουμε την κατάβαση κυρίως στα παιδιά. 17, 18, 19, 20 πάμε Παρνασσό, ναι. 26, 27 πάμε Ψιλορίτη, 5 με 6 του Μαρτίου συμμετέχουμε με 5 αθλητές του ΕΟΣ Λασιθίου στο Πιέρα Κρέτα και εκεί που θα γίνει και το πρώτο πανελλήνιο πρωτάθλημα ορειβατικού σκι στην Κρήτη. Ένα αίτημα των 5 συλλόγων της Κρήτης εγκρίθηκε την προηγούμενη εβδομάδα, μπράβο, από την Ομοσπονδία της Ορειβατίας. Μάλιστα. Οπότε ο κάθε ενδιαφερόμενος μπορεί να έρθει σε επαφή, σε επικοινωνία με τους συλλόγους σας, σωστά, και σε Λασίθι και σε Ρέθυμνο. Σωστά. Λοιπόν, καλή συνέχεια, να τα ξαναπούμε. Κύριε Χρονάκη, καλά, χαρά μας. Λοιπόν.